δεν ξανακάνω φυλακή. Ευπηθώς αναφέρω Εμίλιο στο κοράκι. Να ρωτήσω κάτι ρε παιδιά. Καλά, οι βουλευτές όταν δεν είναι υπουργοί σκούζουν, διαμαρτύρονται. Μόλις γίνουν υπουργοί, σιωπή. Όταν ξαναγίνουν απλοί βουλευτές, όλοι φωνάζουνε. Μέχρι να ξανακάτσουν στην καρέκλα του υπουργού και μετά πάλι σιωπή. Κάτι θα έχουν οι καρέκλες. Αλλά εμείς που δεν θέλουμε ούτε καρέκλες, ούτε στρογγυλά τραπέζια και θρόνους. Γιατί σιωπούμε? Ράρε.